Γεια σας, είμαι ο Αχιλλέας Χαρίτος. Βρίσκομαι εδώ με τη φίλη μου Μαριέτα Χρουσαλά για να σας δείξουμε ένα ανοιξιάτικο μακιγιάζ από το νέο οδηγό ομορφιάς 17. Το συγκεκριμένο look λέγεται Attraction. Ξεκινώ με το πρώτο βήμα του μακιγιάζ που είναι το concealer. Το concealer που χρησιμοποιώ είναι το Ideal Cover της 17 νούμερο 4. Συνεχίζω με Face Powder νούμερο 4 σε μορφή σκόνης. Με την πούδρα ταμπονάρω απαλά όλο το πρόσωπο. Silky Blusher νούμερο 49 στα ζυγωματικά. Βουρτσίζω απαλά τα φρύδια. Τονίζω το σχήμα και το χρώμα τους με μολύβι φρυδιών 17 νούμερο 8. Στα μάτια, Silky Shadow νούμερο 405 σε λαμπερή περλέ απόχρωση. Βάφω τα μάτια σε απαλό σμόκι σχήμα. Σβήνω τα τελειώματα της σκιάς με ένα καθαρό πινέλο προκειμένου να έχω ένα ομοιόμορφο ντεγκραντέ αποτέλεσμα. Τονίζω τις λεφαρίδες με μαύρο μάσκαρα 17 The Stylist. Το συγκεκριμένο μάσκαρα δίνει ένταση, όγκο και ακτινωτό αποτέλεσμα στις λεφαρίδες. Στα χείλη, Ultra Gloss νούμερο 54. Η Μαριέτα πάντα χαίρεται όταν της βάφω τα χείλη ροζ. Εδώ βάζω μια άνω τελεία. Το πρωινό μακιγιάζ έχει ολοκληρωθεί. Θα συνεχίσω με λίγες απλές κινήσεις για να το μεταμορφώσω εύκολα και γρήγορα σε βραδινό. Τονίζω την εξωτερική γωνία των ματιών με Silky Shadow 206. Η υφή είναι σατινέ και η απόχρωση είναι μόβ. Σβήνω τα τελειώματα της σκούρας απόχρωσης με καθαρό πινέλο, ώστε να έχω και πάλι ομοιόμορφο ντεγκραντέ αποτέλεσμα. Κάτω από το τόξο του φρυδιού, Extra Sparkly Shadow νούμερο 1. Προσθέτω μαύρο μάσκαρα 17 The Stylist για πιο έντονο βραδινό αποτέλεσμα.
Και τελευταίο στάδιο το κραγιόν. Supreme νούμερο 194 σε λαμπερή ροζ απόχρωση. Όπως είδατε, με λίγες απλές κινήσεις, το πρωινό μακιγιάζ έγινε βραδινό.